βιβλίο, έτσι εδώ. Συνηθίζεται στις βιβλιοπαρουσιάσεις να λέμε καλά λόγια για το βιβλίο που παρουσιάζεται, καλά λόγια για την προσφάτεια του συγγραφέα, επένους για τη δουλειά του, για τη θέση που αυτή καταλαμβάνει στη βιβλιογραφία του φαινομένου που εξετάζουμε. Και αυτή η συνηθισμένη. Δεν ακούγεται, γι' αυτό είπα. Και αυτή η συνηθισμένη ρότα των παρουσιάσεων δεν υπάρχει λόγος να αλλάξει εδώ, γιατί όντως το βιβλίο που παρουσιάζουμε, ο Πόλεμος των Φθόγκων, του Βασίλη Αργυρόπουλου, είναι, κατά τη γνώμη μου, πράγματι αξίζει τον έπαινο, γιατί πρόκειται για μια σοβαρή, μεθοδική, επίκαιρη και άκρως χρήσιμη δουλειά. Είναι ένα έργο που δεν το κρύβω, χαίρομαι που υπάρχει και ταυτόχρονα θα ευχόμουν να μην υπήρχε. Και καταλαβαίνετε αυτή την αντιφατική μου θέση δεν την υπαγορεύουν και δεν την προκαλούν τυχόν μειονεκτήματα του βιβλίου. Λέω θα ευχόμουν να μην υπήρχε, εννοώντας ότι θα ευχόμουν να μην υπήρχαν οι συνθήκες που το γέννησαν, ακριβώς όπως συχνά λέμε θα θέλαμε να μην υπήρχαν ασθένειες, να μην υπήρχαν φάρμακα γιατροί, ακριβώς επειδή θέλουμε να υπήρχαν οι ασθένειες που αυτά γιατρεύουν. Αλλά από τη στιγμή που αυτές οι συνθήκες υπάρχουν, που η αντιεπιστημονική φοβική αρχαιοπληξία αφήνει το χνάρι της στα πολιτιστικά και στα εκπαιδευτικά πράγματα της χώρας μας όλο και περισσότερο το τελευταίο καιρό, τέτοιες σοβαρές φωνές επιστημονικές όπως αυτή του συγγραφέα του βιβλίου είναι πολύτιμος και ευτυχώς δεν είναι λιγοστές όμως. Έτσι το βιβλίο αυτό εντάσσεται στην ομάδα των κειμένων που στήριξαν είτε τις γλωσσολογικές επιλογές του εγχειριδίου γραμματικής δημοτικού, είτε γενικότερα την επιστημονική ορθότητα στη μελέτη της γραμματικής της γλώσσας μας. Ενώ ότι στέκεται δίπλα στα άρθρα του και του μελετή κυρίου Σαραντάκου σε ιστολόγιό του, οι συναρτήσεις πολλών συναδέλφων σε ιστολόγια, όπως το άρθρο του κυρίου Πούτου, που πρέπει να το πω εδώ, μαζί με τον κύριο Σαραντάκου ήταν από τους πρώτους που έγραψαν αρχές Ιουλίου για το φαινόμενο, δίπλα στα άλλα άρθρα πολλών εκλεκτών αρθρογράφων σε εφημερίδες. Θα τα βρείτε στην εκτενέστατη και πολύ ενημερωμένη βιβλιογραφία που παραθέτει ο Βασίλης Αργυρόπουλος στο βιβλίο του. Δίπλα στην ανακοίνωση του ΚΕΚ, στην ανακοίνωση του κ. Πινιώτη και κυρίως δίπλα στην εκτενέστατη και τεκμηριωμένη επιστολή 140 συναδέλφων γλωσσολόγων, που κατά με ήταν και η πιο ουσιαστική και κέρια παρέμβαση στην Φωνιεντιάδα, όπως λέγεται. Εκείνη η παρέμβαση που έδειξε και δείχνει ακόμα στους καλοπροαίρετους μη γλωσσολόγους ποια είναι η επιστημονικά ορθή προσέγγιση στα ζητήματα που τέθηκαν. Το πρώτο λοιπόν ερώτημα, στο οποίο μαζί με τους προαναφερθέντες απαντά ξεκάθαρα ο συγγραφέας, ήδη με την ίδια την πράξη συγγραφής αυτού του βιβλίου, είναι ακριβώς αυτό. Κονταροχτυπιόμαστε με την αμάθεια, απαντάμε νυφάλια και με επιχειρήματα επιστημονικά στους τόνους της σκοταδιστικής αρχαιοπληξίας, ή θεωρούμε ότι η ανασκευή των γλωσσικών μύθων και η σύγκρουση με τους φορείς της είναι ανώφελη τη χρονοβόρα? Η απάντηση στο παραπάνω ερώτημα, αυτή την οποία δίνει με το βιβλίο του συγγραφέας, δεν είναι αυτονόητη. Για κανένα. Δεν είναι αυτονόητη ούτε καν για μένα, έτσι. Πολλοί συνάδελφοι, μέχρι πρότινος και εγώ, μέχρι να έρθει το κακό να μου χτυπήσει την πόρτα δηλαδή, θεωρούν ότι δεν έχει νόημα να βαδίζει κανείς στα σκοτεινά μονοπάτια της εθνικιστικά φορτισμένης προκατάληψης. Ότι δεν έχει νόημα να μπλέξει στον ιστό των μύθων, των συκοφαντιών, των παρανοήσεων, και ως ένα βαθμό δεν τους δίνω άδικο και δεν μας δίνω άδικο για την άποψη αυτή. Γιατί η επιχειρηματολογία μερικές φορές φαίνεται ανώφελη, διότι ένα ικανό μέρος των γλωσσαμιντόρων του διαδικτύου και όσων τους ακολουθούν και όσων στην πολιτό μας τους ακούνε, δεν έχει σκοπό να πιστεί. Δεν θα πιστεί. Δεν θέλουν να πιστούν. Δεν σκοπεύουν, δεν έχει να κάνει με τα επιχειρήματα, δεν έχει να κάνει με τίποτα από αυτά. Έτσι. Αυτό το κομμάτι του κόσμου έχει διαλέξει την αλήθεια του σε εισαγωγικά, την έχει συνδέσει συνήθως με κάποιο αλυτρωτικό πρόταγμα, φοβία ή πιστεύω, και συνεχίζει τον ύπνο του κρατώντας σφιχτά, όπως τα μικρά παιδιά κρατούν το τραπουδάκι και δεν πρόκειται να τα αφήσουν ό,τι και αν τους πεις. Άρα είναι άνθρωποι που δεν ενδιαφέρονται για επιχειρήματα, τα οποία και αγνοούν. Σου δίνουν την εντύπωση να γράψει κάπου αλλού ότι μιλά σε τείχος. Δηλαδή, έχουμε δει πάρα πολλές φορές στο ίντερνετ να υπάρχει απάντηση, ανταπάντηση, απάντηση και να ξαναγυρίζουμε στην αρχή της κουβέντας, γιατί επαναλαμβάνουν το ίδιο πράγμα κάποιοι άνθρωποι. Ο συγγραφέας του βιβλίου, ο Βασίλης Αργυρόπουλος, χρόνια τώρα μεθοδικά και ακούραστα γράφει στο διαδίκτυο, σχολιάζει σε ιστολόγια και στα δικά του και σε άλλα, και δεν κουράζεται να αντιπαρατίθεται με ανθρώπους τέτοιους που συχνά δεν θέλουν να ακούσουν και θέλουν να βγουν από το γλωσσικό τους παραμύθι. Και αυτό κάνει και σε αυτό το βιβλίο. Είναι χαρακτηριστικό ότι απαντά ακόμα και σε κείμενα εναντίον της γραμματικής, και αρχίζω να συζητάω και από τα περιεχόμενα, τα οποία δεν περιέχουν ούτε ένα επιχείρημα. Όπως για παράδειγμα το κείμενο του κυρίου Καργάκου ή το άρθρο του Μητροπολίτη Αλεξανδρουπόλεως. Κείμενα στην ουσία τους βαθιά δογματικά. Άμα τα διαβάσετε, δείτε ότι πρόκειται για κείμενα
που απλώς δέχονται το εσφαλμένο αρχικό συμπέρασμα της επιστολής του δασκάλας κυρίας Χρυσούτη, δηλαδή η γραμματική αφαιρεί γράμματα από την ελληνική αλφάβητο, το αναπαράγουν και απλώς στη συνέχεια θρηνούν για πράγματα άσχετα με το θέμα, για το κατάντημα της χώρας, της παιδείας, καταργούνται το νεπάρα του μεταπολίτευση, ζητούν ένα νέο Παπαδιαμάντη, βρίσκουν τη ρίζα του κακού στην οικονομική κρίση και ούτω καθεξής. Άρθρα δηλαδή που θα μπορούσε κανείς να τα πάρει όπως είναι, να αφαιρέσει τις 2-3 αράδες τόσο έχουν που σχετίζονται με το κομμάτι της γραμματικής, να βάλουν στη θέση αυτών των αράδων οποιαδήποτε άλλο πραγματικό ή φανταστικό δεινό του ελληνισμού και να παραμείνουν τα κείμενα ως έχουν, να μην χρειάζεται καμία αλλαγή. Έτσι, κείμενα που φαίνεται απλώς να γαρνίρονται με κομμάτια γραμματικής, ειδικά το ένα από τα δύο. Αλλά εκεί θέλω να φτάσω. Ακόμα και σε κείμενα τόσο φτωχά σε επιχειρήματα, ο συγγραφέας του βιβλίου αυτό απαντά με υπομονή και προσοχή. Ενδεχομένως γιατί ξέρει καλά ότι πέρα από τους αποφασισμένους να μην πιστούν, στο ακροατήριο του και στο ακροατήριό μας ανήκουν και πολλοί συμπολίτες μας που έχουν τη διάθεση και την ικανότητα να κρίνουν, αλλά παρασύρονται διότι δεν έχουν γνώσεις γλωσσολογίας ή του εκάστοτε αντικειμένου το οποίο συζητάμε. Διαισθάνομαι δηλαδή ότι ο συγγραφέας απαντά σε κείμενα όπως τα παραπάνω και στα παραπάνω, συγκεκριμένα, έχοντας κατά νου όχι τόσο τους σκληροπυρηνικούς γλωσσαμύντορες, ούτε καν τους ίδιους τους συντάκτες των κειμένων, αλλά τους καλοπροαίρετους τρίτους. Αυτούς που μπορούν να μην γνωρίζουν βασικές αρχές γλωσσολογίας, αλλά μπορούν να ξεχωρίσουν το συνεπές λογικό επιχείρημα από το κούφιο παραλήρημα. Και έτσι η πρώτη αρετή του βιβλίου για την οποία συζητάμε είναι η αρετή του συγγραφέα του που αναγνωρίζει την ανάγκη ενημέρωση του Εβραίου κοινού και που παρόλο που κατανοεί ότι η γλωσσική μύθη είναι αρκετά πιο θελκτική από την αλήθεια, δεν το βάζει κάτω και παλεύει για την αλήθεια. Άρα η πρώτη πράξη, κατά τη γνώμη μου, σημαντική του βιβλίου είναι ότι μπαίνει στον κόπο να σηκώσει το γάτι και να πει: όχι, απαντάμε στα πάντα, ακόμα και σε αυτά που δεν χωράνε επιχειρήματα. Το δεύτερο χαρακτηριστικό της προσέγγισης στο βιβλίο είναι η προσήλωση στην επιστημονική ερμηνεία των φαινομένων. Και αυτό είναι ένα άλλο στάδιο. Είναι αφού αποφασίσουμε ότι αξίζει να συζητήσουμε για κάτι, πώς το προσεγγίζουμε. Όπως έχει δείξει και στο προηγούμενο του εξαιρετικό για μένα βιβλίο, Αρχαιολατρεία και Γλώσσα, αλλά όπως έχουν υποστηρίξει και άλλοι συνάδελφοι γλωσσολόγοι και μελετητές, ενδεικτικά αναφέρω τα άρθρα στον συλλογικό τόμο Μύθοι για την ελληνική γλώσσα. Η μελέτη της γλώσσας είναι ένας από τους κατεξοχήν χώρους στον οποίο οι περισσότεροι είναι διατεθειμένοι να δεχτούν ερμηνείες και αναλύσεις βασισμένες όχι στην παρατήρηση και το πείραμα, αλλά στην προκατάληψη και το συλλογικό θυμικό. Παρά τις δεκαετίες επιστημονικής μελέτης της γλώσσας μας, γενικότερα, χιλιάδες συμπολίτες μας διαγράφουν ελαφρά την καρδία τα πορίσματα του έργου του Χατζηδάκη, του Τερταφυλλίδη και των εκατοντάδων γλωσσολόγων, οι οποίοι τα τελευταία 40 χρόνια μελετούν τη γλώσσα συστηματικά, ώστε για να υιοθετήσουν αυτοί οι συμπολίτες μας την όποια ανάλυση του σειρμού προτιμούν, με τη δικαιολογία αφού μιλάω τη γλώσσα, ξέρω πιο καλά τον καθένα πώς λειτουργεί η γλώσσα. Και ακόμα χειρότερα, αρκετοί πιστεύουν ότι ειδικά η ελληνική γλώσσα έχει το δικό της βιλαί, τους δικούς του κανόνες και πρέπει να την εξετάζουμε και να την περιγράφουμε όχι ως ένα πανανθρώπινο εργαλείο σκέψης όπως είναι όλη η ανθρώπινη γλώσσα σύνολό της, όχι εφοδιασμένη με τα μεθοδολογικά εργαλεία της επιστήμης, αλλά με το ρίγος του δέος ενός πιστού που μετέχει σε ένα εθνικό άχαρτο μυστήριο. Και μην πάμε μακριά, διαισθάνομαι ότι αυτός είναι και αν μπορώ να τον συνοψίσω, ο κοινός παρονομαστής, για να γυρίσω πάλι στα άρθρα του βιβλίου για το οποίο μιλάμε, των δύο άρθρων του συγγραφέα και πανεπιστημιακού κ. Διαμαντή, τα οποία εξετάζει ο Βασίλης Αργυρόπουλος. Και σύμφωνα με τον κύριο Διαμαντή, το πόσο ενταφωνίεται δεν θα μας το πει ο γλωσσολόγος, λέει και αντιγράφω, είναι κάτι που το έχουμε αποφασίσει εδώ και 3.000 χρόνια. Μια απόφαση εθνική. Και με λίγα λόγια, στην ουσία λέει ότι μας χρειάζεται η περιγραφή επιστημονική της γλώσσας. Και παραλλαγές αυτές τις θέσεις βρίσκουμε και στο άρθρο του κ. Στάθη Σταυρόπουλου, στην επερώτηση του κ. Πολύδωρα, όλα υπάρχουν μέσα στο βιβλίο, και σε επερωτήσεις των υπόλοιπων βουλευτών που έκαναν επερωτήσεις στη Βουλή. Η απάντηση του Βασίλη Αργυρόπουλου και του βιβλίου αυτού στη θέση αυτή είναι ξεκάθαρη. Αντιγράφω. Λέει, ο γλωσσολόγος θα μας πει πόσα φωνήεντα έχει η ελληνική, όπως ο αστρονόμος θα μας πει πόσοι είναι οι πλανήτες του ηλιακού συστήματος. Και παρακάτω συνεχίζει ο συγγραφέας αυτού του βιβλίου. Την επιστημονική έρευνα διεξάγουν οι ειδικοί επιστήμονες και δεν μένει στα λόγια, αλλά εφαρμόζει την έρευνα ο ίδιος με επιστημονικά επιχειρήματα, προσπαθεί να ανασκευάσει τα ψεύδο επιχειρήματα όσων επιτίθεται στο βιβλίο. Το τρίτο είδος κειμένων, αν μπορώ να τα κατατάξω σε είδη, το τρίτο είδος άρθρων στο οποίο απαντάει το βιβλίο,
σύμφωνα με δική μου ταξινόμηση και γι' αυτό αυθαίρετη, είναι εκείνα που έχουν δεχτεί ότι συζητάμε για τη γλώσσα, έχουν δεχτεί ότι συζητάμε επιχειρήματα για τη γλώσσα, ας πούμε, αλλά έχουν την επίφαση του επιστημονισμού και ψάχνουν να βρουν με επιστημονικούς όρους, γλωσσολογικούς όρους, ψεγάδια στο βιβλίο, που ενδεχομένως να υπάρχουν, αλλά όχι αυτά τα οποία πιστεύω καταλογίζουν οι συγγραφείς των κειμένων. Είναι κείμενα που, εδώ είναι η ώρα της εξομολόγησης, να πω κάτι, εδώ και 4 μήνες που τα διαβάζω, το ξέρουν οι καλοί φίλοι, δεν πάβουν να με εκπλήσουν, διότι δεν καταλαβαίνω τι είδους ανάγκη για αυτοτιμωρία, πώς να το πω, είναι εκείνη που αναγκάζει τους συντάκτες των άρθρων να εκτίθενται να εκθέτουν τόσο άγαρβα την άγνοιά τους για πράγματα που καλά δεν καταλαβαίνω από ό,τι φαίνουν τα λεγόμενά τους. Δηλαδή, ποια είναι η παρόρμηση που τους σωθεί να... Ναι. Ποια είναι η παρόρμηση που τους σωθεί να κάνουν λάθη γλωσσολογικά, λάθη που θα ήταν ασυγχώρητα για έναν πρωτοετή φοιτητή του Πανεπιστημίου. Για παράδειγμα, να ονομάζουν δίφθογκο το ου, όπως κάνει σε άρθρο εδώ πέρα, στο άρθρο της δασκάλα κυρία Χρυσού και ο βουλευτής κ. Πολύδωρας. Να υποστηρίζουν ότι οι διάλεκτοι της Νέας Ελληνικής έχουν περισσότερα από 5 φωνήεντα, όπως κάνει ο κ. Τσαγκαράκης. Να υποστηρίζουν ότι η Νέα Ελληνική διαθέτει μακρά και βραχαία φωνήεντα, όπως κάνουν οι βουλευτές της Χρυσής Αυγής και ο κ. Διαμαντής. Να υποστηρίζουν ότι αλλιώς προφέρεται το γράμμα ξ και αλλιώς η ακολουθία γραμμάτων ΚΣ, όπως ο κ. Σταυρόπουλος. Τέτοια λάθη δίνουν τη δυνατότητα στο συγγραφέα του αναχείρας βιβλίου να παρουσιάσει βασικές αρχές της γλωσσολογικής ανάλυσης με γλώσσα στρωτή και κατανοητή. Κομμάτια του βιβλίου «Ο πόλεμος των φθόγων» θα μπορούσαμε να τα χρησιμοποιήσουμε επικουρικά σε μαθήματα εισαγωγής στη γλωσσολογία, καθώς οι παρανοήσεις των πολεμίων της γραμματικής δίνουν στο συγγραφέα τη δυνατότητα και την ευκαιρία να μιλήσει με σωστό τρόπο για ένα σωρό απλές αρχές της γλωσσολογίας και σταχυολογώ. Μιλάει για την αξία της συγχρονικής ανάλυσης της γλώσσας ο συγγραφέας, όταν παρατηρεί ότι η ελληνική δεν διαθέτει εδώ και αιώνες μακρά και βραχαία φωνήεντα. Σημειώνει τη διαφορά επίσημης γλωσσικής νόρμας και διαλέκτων όταν απαντάει στον κύριο Τσαγκαράκη. Τονίζει την πραγματική σημασία της έννοιας αυθαίρετου γλωσσικού σημείου όταν διασκεδάζει την άποψη ότι η ελληνική είναι μη συμβατική γλώσσα, όπως είχε κάνει εκτενέστερα στο προηγούμενο βιβλίο του. Ξεκαθαρίζει τη διαφορά προφορικού και γραπτού λόγου, σημειώνοντας ορθότατα ότι οι έννοιες φωνήεν και σύμφωνο ορίζονται μόνο για τον προφορικό. Δείχνει ότι οι φόβοι περί δυσλεξίας λόγω μονοτονικού και περί επιβολής της φωνητικής ορθογραφίας δεν είναι παρά μύθι. Εξηγεί ότι η γλώσσα, η κάθε γλώσσα, δεν μπορεί να θυμίζει, δεν μπορεί παρά να αλλάζει και ότι η γλωσσική αλλαγή είναι υγεία και όχι πρόβλημα. Μας θυμίζει ότι οι φθόγοι της γλώσσας μας διδάσκονταν και διδάσκονται σε μαθητές δημοτικού εδώ και δεκαετίες, αντικρούοντας έτσι το επιχείρημα όσων υποστηρίζουν ότι η παρουσίαση των φθόγων που κάνει το βιβλίο γραμματικής κάνει τη γραμματική δυσνόητη ή κατάλληλη τάχα μόνο για φοιτητές. Ανακεφαλαιώνοντας, η συμβολή του βιβλίου που παρουσιάζουμε σήμερα, κατά τη γνώμη μου, συνίσταται λοιπόν στην παρέμβαση και στην αντίκρουση θέσεων που ανήκουν σε 3 διαφορετικές αλλά σχετιζόμενες κατηγορίες. Πρώτον, εκείνη των κινδυνολογικών κειμένων που απορρίπτουν το εγχειρίδιο προβάλλοντας συνωμοσιολογικές προφάσεις, τάση που παρατηρούμε σε διάφορες κύκλους του διαδικτύου κυρίως. Δεύτερον, εκείνη την κατηγορία των κειμένων που απαξιώνουν τους γλωσσολόγους και την ανάγκη για επιστημονική μελέτη και περιγραφή της γλώσσας, τάση την οποία κρατούν στην επικαιρότητα σαφώς πιο υποψιασμένοι αρθογράφοι. Και τρίτον, την κατηγορία των κειμένων που με έολα επιχειρήματα προσπαθούν να εντοπίσουν ατέλειες στη γραμματική. Δείγματα και των 3 αυτών κατηγοριών πολεμικής, τις οποίες ανασκευάζει ο συγγραφέας, βρίσκουμε και στο αρχικό κείμενο της δασκάλας κυρίας Χρυσού, από το οποίο ξεκίνησε όλη αυτή η ιστορία του καλοκαιριού. Έτσι το κείμενο αυτό προηγείται χρονικά όλων των υπολείπων και προηγείται και στην παρουσίασή του στο βιβλίο, αλλά εκ των υστέρων θα μπορούσε κανείς να το δει ως ένα κείμενο που συμπυκνώνει τα κύρια μοτίβα όλων των υπόλοιπων, αν το προχωρήσει κανείς καλά. Και εκεί η αντίκρουση των επιχειρημάτων και αυτό το κείμενο από το συγγραφέα είναι, κατά τη γνώμη μου, υποδειγματική.
Κλείνοντας, παρατηρούμε ότι το βιβλίο του Βασίλη Αργυρόπουλου έχει ευκαιριακή αφορμή. Τα γεγονότα και τα κείμενα τα οποία σχολιάζει ενδεχομένως να ξεχαστούν γρήγορα αν δεν έχουν ξεχαστεί ήδη. Η τύχη ενός σχολικού εγχειριδίου, αλλά και η στάση όσων το πολέμησαν, απασχόλησαν και λίγο το Πανελλήνιο, αλλά δεν έχουν ευρύτερο ενδιαφέρον και πιστεύω πολύ σωστά, ειδικά αυτή την εποχή. Ωστόσο, ο απότερος σκοπός του βιβλίου, η αντίκρουση των γλωσσικών μύθων και η στυλίτευση των ψευδών, είναι πάντα επίκαιρος. Υπό την έννοια αυτή, όπως και κάποια μελέτη των αιτιών που οδηγούν πολλούς συμπολίτες μας στις δαγκάνες του ιστορικού σκοταδισμού θα ήταν χρήσιμη για την πρόληψη κρουσμάτων και φαινομένων ομαδικής ιστερίας όπως αυτό του Καλοκαιριού, έτσι και βιβλία όπως το βιβλίο του συγγραφέα, Ο πόλεμος των φθόγκων, αποτελεί σημαντικό εργαλείο αντίστροφα στην προσπάθεια για τη γιατριά εκ των υστέρων από τον κούφιο γλωσσάμυντονισμό. Ως κείμενο επιστημονικής έρευνας, το βιβλίο εντάσσεται επάξια στην βιβλιογραφία της Φωνιεντιάδας. Ο αναγνώστης που θα το διαβάσει θα ενημερωθεί για τα επιχειρήματα της μιας πλευράς, εκείνης των πολεμίων του βιβλίου της γραμματικής, και θα έχει την ευκαιρία να απολαύσει τη μεθοδική αποδόμησή τους από τον συγγραφέα. Για όλους τους παραπάνω λόγους, πιστεύω ότι το βιβλίο αξίζει και με το παραπάνω να διαβαστεί, να συζητηθεί και να έχει θέση στη βιβλιοθήκη οποιοδήποτε ασχολείται με τη γλώσσα. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα και από μένα. Για το θέμα που θα μιλήσω, είχα σκεφτεί διάφορες παραλλαγές. Αρχικά σκέφτηκα να κάνω αυτό που έκανε ο Γιώργος. Ήθελα πάρα πολύ να παρουσιάσω κάποια γλωσσικά επιχειρήματα, να μιλήσω για τη γλώσσα. Αλλά όσο πέρναγε ο καιρός, σκεφτόμουν ότι δεν έχουμε να κάνουμε με ένα θέμα το οποίο είναι γλωσσικό, αλλά είναι ένα θέμα, μάλλον δεν είναι αμιγώς γλωσσικό, αλλά είναι ένα θέμα το οποίο είναι κυρίως πολιτικό. Γι' αυτό το λόγο, άλλαξα λιγάκι αυτά που σχεδίαζα να πω. Και βέβαια η γλώσσα παραμένει κεντρικό ζήτημα, αλλά αυτή τη στιγμή βρίσκεται μέσα στο ring της πολιτικής. Πριν προχωρήσω, κάτι σαν ανεκδοτολογική παρέκβαση, όταν γινόταν η επιμέλεια της καινούργιας γραμματικής, ανάδοχος του έργου ήταν η εκδόση Πατάκης και επρόκειτο να συνεργαστώ ως επιμελητής διορθωτής, κάτι το οποίο τελικά δεν έγινε. Αλλά προφητικά ο υπεύθυνος των εκπαιδευτικών βιβλίων, καθώς μου παρουσίαζε τις πρώτες σελίδες, μάλλον μαζί τις κοιτούσαμε, μου παρουσίασε τη σελίδα την επιμαχή με το φωνολογικό σύστημα και μου λέει αυτό είναι μια προσαρμογή του διεθνούς φωνητικού αλφαβήτου, αλλά βάζουμε το ελληνικό αλφάβητο. Αφενός γιατί μπορεί τα παιδιά να μπερδευτούν και αφετέρου γιατί μπορεί να προκαλέσει αντιδράσεις. Τελικά δεν γλιτώσαμε, είχαμε και τις αντιδράσεις, ακούσαμε και τα σχόλιά μας, όχι εμείς βέβαια, ο Γιώργος, αλλά εμείς ως κοινότητα γλωσσολόγων. Ακούσαμε λοιπόν όλα όσα ακούσαμε και κατηγορηθήκαμε για πράγματα για τα οποία κανείς δεν είχε καμία πρόθεση. Ανάμεσα σε αυτά, για παράδειγμα, ήταν η κολόβωση της γλώσσας, όπως έλεγε ο κύριος Καργάκος, το γεγονός ότι προσπαθούμε να επιβάλλουμε την παγκοσμιοποίηση, να φέρουμε πνευματική κατοχή στον τόπο, ο οποίος είναι ήδη κατεχόμενος. Αυτά δεν είναι δικά μου λεγόμενα, τα έχουν πει ήδη. Και θα ήθελα πολύ να ήταν δικές μου υπερβολές αυτά, αλλά δεν είναι. Λοιπόν, και γι' αυτό θα ξεκινήσω από την πολιτική. Λένε πως όταν ένα ρολόι είναι χαλασμένο, τουλάχιστον 2 φορές τη μέρα δείχνει τη σωστή ώρα. Και γι' αυτό το λόγο θα συμφωνήσω με αυτό που είπε ο σκητσογράφος και δημοσιογράφος ο Στάθης Σταυρόπουλος, το οποίο παρατίθεται και μέσα στο βιβλίο του Βασίλη, ότι κατά λέξη η γλώσσα ήταν, είναι και θα είναι πάντα θέμα πολιτικής. Αυτό εν μέρει μπορούμε να το αποδεχτούμε, γιατί πράγματι έτσι συμβαίνει εδώ και αρκετούς αιώνες.
Πολύ πριν από τον ρομαντισμό, πολύ πριν την ανάπτυξη του γερμανικού εθνικισμού, ο οποίος ταυτίστηκε με τη γλώσσα, ήδη ο Leibniz ήταν ο πρώτος, ο οποίος έλεγε πως η γλώσσα του λαού ταυτίζεται ή εκφράζει το ήθος του λαού. Βλέπουμε ότι αποδίδονται στη γλώσσα κάποιες ιδιότητες, οι οποίες είναι καθαρά συμβολικές, αλλά μπαίνουν μέσα στα όρια του εθνικού μύθου πλέον. Αυτό δεν μπορούμε να πάμε ενάντια σε αυτό, αλλά πρέπει να επισημάνουμε ορισμένα σημεία. Για παράδειγμα, τα χρόνια της αναγέννησης, τους αιώνες της αναγέννησης, είχαν εμφανιστεί διάφορες ιδεολογίες, οι οποίες συνοπτικά από τον Leibniz είχαν κατηγορηθεί σκοπτικά ως γκοροπιανισμός. Αυτό ήταν το όνομα ενός Ολλανδού λογίου, του Γκορόπιους Μπεκάνους, ο οποίος είχε υποστηρίξει ότι η Ολλανδική γλώσσα είναι η μητέρα όλων των γλωσσών του κόσμου. Και προσπαθώντας να συνοψίσει όλες αυτές τις παράλογες ετυμολογικές απόπειρες, ο Leibniz έλεγε ότι αυτό είναι ένας γκοροπιανισμός και μάλιστα αν οι Τούρκοι κάποτε αποκτούσαν πολιτισμό, πίστευε ότι είναι απολύτιστοι, και αυτοί θα ανέπτυσαν μια τέτοια ιδεολογία. Πράγμα το οποίο δεν άργησε, γιατί στα χρόνια της κεμαλικής μεταρρύθμισης στην Τουρκία, ένας αυστριακός γλωσσολόγος έπεισε τον Κεμάλ Ατατούρκ ότι η τουρκική είναι η μητέρα όλων των γλωσσών τελικά και σταμάτησε κάθε απόπειρα καθαρισμού του τουρκικού λεξιλογίου, γιατί τέλος πάντων βρήκαμε την μητέρα όλων των γλωσσών. Βέβαια, μέσα στο βιβλίο θα δείτε ότι υποστηρίζεται πως μητέρα όλων των γλωσσών είναι ελληνική. Έχουμε πολλούς υποψηφίους. Αυτό δείχνει, σύμφωνα με τον Ουμπέρτο Έκο, την επιθυμία των ευρωπαϊκών κρατών τα οποία συγκροτούνται να διεκδικήσουν την πολιτική επιρροή και υπεροχή στην Ευρωπαϊκή Ήπειρο. Βλέπουμε λοιπόν από πολύ νωρίς ότι η γλώσσα συνδέεται με τους εθνικούς μύθους και γίνεται το θεμέλιο κάθε εθνικής μυθολογίας. Στην Ελλάδα τώρα, η ελληνική γλώσσα πέρασε τα 40 κύματα του γλωσσικού ζητήματος, το οποίο τα απόνερα μέχρι και σήμερα μας επηρεάζουν. Από τη νέα Αθηναϊκή Σχολή, η οποία άρχισε τις προσπάθειες να καθιερώσει την δημοτική γλώσσα στην λογοτεχνία, στην ποίηση, από το έργο του Ψυχάρη και μετά, βλέπουμε ότι σταδιακά η γλώσσα, η νεοελληνική γλώσσα, αποκτά τη θέση που της αξίζει στο νεοελληνικό κράτος. Αλλά μέχρι τότε είχαμε περάσει από διάφορα επεισόδια τα οποία έδειξαν πως είναι ένα θέμα το οποίο δεν μπορούσε να αφορά μόνο τους λογίους και τους γλωσσολόγους. Ενδεικτικά αναφέρω ότι το 1901 και το 1903 είχαμε τα Ευαγγελικά και τα Ορεστιακά. Και αναφέρω αυτά τα γεγονότα γιατί βρίσκω κάποιες ομοιότητες με το σήμερα. Είχαμε μία εποχή κατά την οποία ο ελληνικός λαός βρισκόταν στην δίνη μιας οικονομικής κρίσης μετά από την πτώχευση του 1893. Είχαμε προέλθει από έναν πόλεμο στον οποίο υπέστημεν ταπεινωτική ήττα το 1897 και είχε στραφεί όλος ο κόσμος εναντίον της πολιτικής εξουσίας και του παλατιού. Αυτό είχε ως στόχο κυρίως, για παράδειγμα, στο θέμα των Ευαγγελικών, την Βασίλισσα Όλγα, η οποία και χρηματοδότησε την έκδοση της μετάφρασης της Καινής Διαθήκης των 4 Ευαγγελίων στη Νέα Ελληνική από τον Πάλι. Και μετά, όσοι οι περισσότεροι γνωρίζουν, η έκδοση της μετάφρασης από την εφημερίδα Ακρόπολη σε συνέχειες προκάλεσε μεγάλες αντιδράσεις, διαδηλώσεις, ακόμα και νεκρούς είχαμε.
γιατί τότε όλοι κατηγορούσαν την Βασίλισσα Όλγα και όσους υποστηρίζαν τη δημοτική γλώσσα ότι είναι σλαβόφιλοι, ότι είναι άθεοι, ότι προσπαθούν να καταστρέψουν το ελληνικό έθνος. Όλα αυτά τα ιστορικά σας τα αναφέρω γιατί κάποιες παρόμοιες κατηγορίες αντιμετωπίζουμε και σήμερα σχετικά με αυτό το θέμα. Αλλά πριν προχωρήσω σε αυτό, θα ήθελα να αναφερθώ σε μια μεταφορά που κυριαρχεί στο λόγο όλων όσων επιτίθενται στους ανθρώπους, στους γλωσσολόγους, στους λογίους και γενικότερα στους εκπαιδευτικούς που χρησιμοποιούν αυτά τα σχολικά εγχειρίδια. Η ιδεολογία για τη γλώσσα διέπεται από την εξής κυρίαρχη μεταφορά. Η ελληνική γλώσσα ταυτίζεται με το ελληνικό έθνος και κάθε επέκτασή της είναι κάτι θετικό, κάθε συρρίκνωσή της είναι κάτι αρνητικό. Για παράδειγμα, το γεγονός ότι υπάρχουν ξένες λέξεις στα λεξιλόγια άλλων γλωσσών είναι κάτι το οποίο το αναφέρουμε συνέχεια με χαρά. Έχουν γίνει πολλές εκδόσεις. Πρόσφατα βγήκε ένα βιβλίο που λέει γνωρίζεις ελληνικά, αλλά δεν το ξέρεις, και έχει όλες τις αγγλικές λέξεις που έχουν ελληνική ετυμολογία. Αντίθετα, και βέβαια όλοι λέμε ότι αυτό είναι το μεγαλείο της ελληνικής. Αντίθετα όμως, όταν χρησιμοποιούμε ξένες λέξεις αγγλικές, δεν λέμε ότι αυτό είναι το μεγαλείο της αγγλικής, αλλά αντιθέτως λέμε ότι αυτό είναι μια ντροπή και ντροπή σου που μιλάς ξένες λέξεις και γενικώς η γλώσσα μας έχει αλωθεί. Υπάρχει η εικόνα του κάστρου, στο οποίο έχουν εισβάλει ξένες λέξεις και πρέπει να τις διώξουμε. Αν και βέβαια αυτό πρέπει να επισημάνω ότι είναι ένα μεγάλο λάθος, γιατί το ξένο λεξιλόγιο συνεχώς φεύγει. Κατά το 19ο αιώνα υπήρξαν χιλιάδες λέξεις ξένες οι οποίες έπαψαν να χρησιμοποιούνται, αλλά ακόμα και τις τελευταίες δεκαετίες υπάρχουν λέξεις οι οποίες έχουν βγει από το λεξιλόγιο. Για παράδειγμα, στη δεκαετία του 60 έλεγαν ρέφερη και όχι διαιτητής, έλεγαν ρεκλάμα και όχι διαφήμιση. Το γεγονός ότι το λεξιλόγιο με ελληνική ρίζα κυριαρχεί, αυτό δεν είναι επιχείρημα, αλλά αντιθέτως κάποιοι θέλουν να βλέπουν συνεχώς ότι η γλώσσα απειλείται. Παρομοίως, κάθε μείωση θεωρείται κακή, κάθε αύξηση θεωρείται αρνητική, κάθε δίνωση θεωρείται αρνητικό, κάθε βελτίωση θεωρείται θετικό, σε πολύ γενικές γραμμές. Όταν λέω όμως μείωση και αύξηση, μπορούμε να το δούμε στο θέμα των φωνιέντων. Δημιουργήθηκε η εντύπωση, εντελώς εσφαλμένη, και θα το δείτε και από το βιβλίο του Βασίλη, το οποίο μιλάει απλά, ακόμα και για κάποιον ο οποίος δεν γνωρίζει γλωσσολογικές έννοιες. Τα φωνήεντα δεν έχουν μειωθεί από 7 σε 5. Τα φωνήεντα ήταν 5 και στην γραμματική του Τριανταφυλλίδη και στην γραμματική που διδάσκονταν τα παιδιά του Δημοτικού του Χρήστου Τσολάκη. Και βέβαια δεν υπάρχει λόγος ανησυχίας. Δεν πάει κάποιος να κόψει τα φωνήεντα ή να επιβάλλει τη φωνητική γραφή ή να φέρει τα γκρίκλις στην εκπαίδευση. Παρ' όλα αυτά όμως, αυτό το ισχυρό σχήμα της συρρίκνωσης είχε μεγάλη αποτελεσματικότητα, γιατί μόλις ακούστηκε ότι πάνε να μας κόψουν τα φωνήεντα, φέτος το καλοκαίρι είδαμε μέσα στον Ιούλιο να αναπαράγεται αυτή η είδηση άκρητα από χιλιάδες, όχι μόνο ιστολόγια, αλλά και από ενημερωτικά site. Μετά μπήκε και στην τηλεόραση, διαμαρτυρήθηκαν βουλευτές, ο πρώην Πολύδωρας, η Λιάννα Κανέλη, ο Άδωνης Γεωργιάδης, οι βουλευτές της Χρυσής Αυγής, για ένα θέμα το οποίο δεν υφίσταται. Λοιπόν, αυτό πιστεύω ότι είναι περισσότερο θέμα πολιτικό πλέον, για τους λόγους που ανέφερα προηγουμένως. Γιατί η εθνική γλώσσα θεωρείται πως ταυτίζεται με το ελληνικό έθνος και επειδή το ελληνικό έθνος περνάει από μια κρίση, χρειάζεται να αναζητήσουμε και αν δεν τους βρούμε να επινοήσουμε κάποιους οι οποίοι είναι υπέτειοι για το κακό μας, για τις συμφορές μας. Όπως λοιπόν το 1901 στα Ορεστιακά αυτοί που προσπαθούσαν να μεταφράσουν τα Ευαγγέλια ήταν εχθροί του έθνους, ήταν σλαβόφιλοι, ήταν άθεοι, ήταν μαλλιαροί, όπως λέγανε τους δημοτικιστές. Έτσι και τώρα
Όποιος υποστηρίξει αυτή τη γραμματική, ξαφνικά είναι υπέρ της παγκοσμιοποίησης.